Πόσο σας αγαπώ, Hunting Girls, πόσο σας αγαπώ. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο αυτό το δημιουργικό και σε όλα αυτά τα πλάσματα που με παρακολουθούν και τα καινούργια που έρχονται. Θέλω να σας πω ότι σήμερα θα ασχοληθούμε με τη γιαγιά μας. Ναι, έτσι θα το πω. Είναι λοιπόν τα Granny Square ή αλλιώς, πώς να το πούμε, το τετραγωνάκι της γιαγιάς ελληνικά, που εδώ το πήραμε λίγο, το μετατρέψαμε και το βάλαμε σε μία ωραία τσάντα, που εννοείται μπορεί να γίνει σε άπειρες τσάντες και ειδικά αν έχεις το κατάλληλο νήμα, σου βγαίνουνε μούρλια αυτά τα Granny Square. Λοιπόν, εμείς εδώ αποφασίσαμε, γιατί θέλω να σας δείξω πάρα πολύ αυτή την πλέξη, έχουμε κάνει το κλασικό της γιαγιάς που λέμε το Granny Square και άλλο ένα. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά σχεδιάκια, τέτοια μοτιφάκια, θα τα βρείτε στις δαντέλες που κάνανε παλιά, στα τραπεζομάντιλα με τις λεπτές ωραίες αυτές κλωστές, τις πελώτες όπως τις λένε, που τα πλέκαμε με πολύ λεπτό βελονάκι. Εδώ λοιπόν κάναμε μικρές παραποιήσεις για να μπορούν να βγει μια ωραία τσάντα και μάλιστα εσείς εδώ θα μάθετε και να τα φτιάχνετε και να φτιάξετε την τσάντα πάτο-πλαϊνά, αλλά και να μπορέσετε να τα χρησιμοποιήσετε και σε μια άλλη τσάντα, πιο μεγάλη, πιο μικρή, πιο καλοκαιρινή, πιο μπόχο, πιο ταγάρι, πιο βραδινή ακόμα, κορίτσια. Η μόδα αλλάζει και η μόδα είμαστε εμείς, μην το ξεχνάτε αυτό. Λοιπόν, εδώ είναι ο πάτος πλαϊνά, δείτε το λίγο, όλη η τσάντα. Θα την ενώσουμε, σας έχω κάνει και μια άλλη τσαχπινιά. Να σας τη δείξω. Τι σας έκανα εδώ, με τα υπολείμματα από το νήμα, μας βγήκε σαν να είναι μια ωραία κουρελού και δεν είναι κουρελού, είναι στο χέρι πλεγμένο. Με ό,τι κομμάτι νήμα είχα. Θα πλέξουμε λοιπόν αυτό το ωραίο που βλέπετε, τσαντάκι και πλέξεις, με το νήμα, το αμιγκουρούμι, το κότον, το βαμβακερό, κορίτσια. Είναι μούρλια για αυτά τα μικρά. Και να σας πω και κάτι, θα τα βγάλω λίγο να τα δείτε, γιατί πραγματικά εμένα πιο πολύ μ' αρέσει να τα βλέπω παρά πάνω στην τσάντα. Μην με ρωτήσετε γιατί, δείτε λιγάκι χρωματάρες, δείτε εδώ τι ομορφιές που γίνονται, δείτε λιγάκι. Αυτά τα βάζεις όπως θέλεις, τα πλέκουμε όλα χωριστά, ένα-ένα μοτιφάκι, αυτά εδώ τις ομορφιές, δείτε τι ομορφιά, είναι δύο διαφορετικά σχέδια και πάμε μετά και λέμε τι θέλουμε. Θέλουμε να βάλουμε εδώ το κόκκινο και εδώ το μπέζ και δύο μπέζ μαζί. Δεν νομίζω ότι ταιριάζει. Θέλουμε εδώ, θέλουμε να κάνουμε μια τσάντα πιο μεγάλη, θέλουμε να κάνουμε μια τσάντα πιο μικρή. Θα σας τα υπολογίσω εγώ όλα και θα σας πω με βάση τα σχέδια που σας έχω βγάλει και μέσα στα kit τους ή άλλους θα σας δώσουμε τα σχεδιαγράμματα και για τα δύο μοτιφάκια. Πάμε όμως να δούμε τι θα κάνουμε και πάμε σε αυτή την τσάντα και παράλληλα θα σας μιλάω για τη γιαγιά, τα Granny Square, πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε σε μια τσάντα και όλες αυτές τις ομορφιές, εσείς και εγώ που φτιάχνουμε. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τα υλικά μας τώρα για την τσάντα πλαϊνά και πάτος. Λοιπόν, εδώ θα χρησιμοποιήσουμε τον περιμετρικό πάτο που νομίζω φτάνει 85 εκατοστά, είναι δηλαδή σχετικά για μεγάλη τσάντα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί τόσο τετράγωνη, μπορεί τόσο παραλληλόγραμμο, βλέπετε όπως το έχουμε κάνει εμείς εδώ, που αν θυμάμαι καλά η δική μας είναι 28 επί 28. Καλά θυμάμαι, είναι 28 επί 28. Θα μπορούσα να είχα διαλέξει να γίνει 30 κάτω και να αφαιρέσω 2 με 4 πόντους από πάνω. Το κάναμε όμως τετράγωνο. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 2, 4, 5 κουβαράκια αμιγκουρούμι. Εδώ έχω διαλέξει το βασικό να είναι το μπέζ. Εδώ που θα είναι το πράσινο, εγώ εδώ θα έχω το μπέζ. Λοιπόν, ένα φερμουά δερμάτινο της Hunting 25 εκατοστά. Ένα χεράκι που μπορεί να είναι ή χιαστή, μακρύ, κοντό, ό,τι θέλετε εσείς. Λίγη φόδρα. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hunting. Φυσικά, εντάξει, όλα τα ραπτικά μας, τα γνωστά, τα ωραία. Ένα ψαλιδάκι, γιατί θα κόβουμε το νήμα μας πολύ συχνά. Και πάμε, λέω, πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε άλλο, να σας πω και να κάνουμε τα μοτιφάκια μαζί. Και μετά όλα τα μυστικά για την τσάντα μας. Πάμε λοιπόν. Τι σας έχω εδώ. Πάμε να δούμε λίγο αυτά τα ωραία μοτιφάκια της γιαγιάς, όπως λέμε. Πάμε να δούμε. Εδώ είναι το πρώτο μοτιφάκι μας. Εδώ είναι το δεύτερο μοτιφάκι μας. Είδατε τι ωραία χρωματάκια. Εσείς μπορείτε να τα κάνετε ό,τι χρώμα θέλετε. Και το αμιγκουρούμι είναι ιδανικό γιατί είναι 100 γραμμάρια, άρα μπορείς να παίξεις με πάρα πολλά χρώματα, να επιλέξεις από εδώ, να έχεις 5 χρώματα, 6 χρώματα, μπορεί να κάνεις μια μεγάλη τσάντα, να είναι μπερδεμένα, να είναι ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Το πρώτο μοτιφάκι λοιπόν που θα δούμε είναι με το να κάνουμε γαϊτανάκια για να ξεκινήσουμε. Το δεύτερο μοτιφάκι, αυτό εδώ λοιπόν που βλέπετε, είναι με μαγικό κύκλο. Πάμε λοιπόν
βήμα-βήμα, να δούμε το πρώτο μοτιφάκι εσείς και εγώ και μετά να μιλήσουμε για το δεύτερο και μετά να πάμε στην τσάντα μας. Μετά η τσάντα μας. Λοιπόν, θα αφήσω αυτό στην άκρη, θα αφήσω το σχέδιό μου εδώ. Θέλω να δείτε κάτι στο σχέδιο τώρα. Λοιπόν, θέλω να καταλάβετε κάτι. Οι κύκλοι εδώ, κάποιος που δεν μπορεί να το καταλάβει, θέλω να καταλάβει πραγματικά ένα σχέδιο πώς διαβάζεται. Εδώ είναι ιδανικό και για κάποιον αρχάριο. Το πρώτο εδώ που δείχνω αυτά εδώ είναι τα γαϊτανάκια που λέμε. Εδώ σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια, το βλέπετε, στον αέρα. Το σχεδιάκι αυτό είναι το μονόποδαράκι. Το μπαστούνάκι, αυτό το τάφ με τη γραμμούλα είναι το μονόποδαράκι. Φαίνεται πόσα κάνουμε. Ότι μετά κάνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Θέλω να μαθαίνετε σιγά σιγά να διαβάζετε και σχέδια. Και ένα μοτιφάκι είναι ιδανικό. Πιάστε ένα νήμα όποιο έχετε μαζί σας αυτή τη στιγμή και βγάλτε το σχέδιο μαζί μου. Λοιπόν, πάμε. Θα το έχω εδώ και θα διαβάζω ταυτόχρονα. Λοιπόν, και εδώ το σχεδιάκι μου. Παίρνω βελονάκι νούμερο 4 γιατί είναι τσάντα. Αν έπλεκα κάποιο άλλο αξεσουάρ θα παίρνα και το 3,5 γιατί τσάντα θέλω το 4. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να κάνω ακριβώς το ίδιο. Θα κάνω το λιλά μέσα. Θα μπορούσατε εσείς να κάνετε κάτι άλλο αν θέλετε, έτσι. Είναι λοιπόν 4 σειρές. Πάμε να τις δούμε. Και κάθε σειρά αλλάζουμε χρώμα, πέρα από την τελευταία. Ξεκινάμε και φτιάχνουμε 5 γαϊτανάκια στον αέρα. Δεν θα κάνουμε μαγικό κύκλο εδώ. 5 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Μπαίνουμε εδώ, κλείνουμε με βουβό. Δεν θα σας βάλω μάρκερ, δεν θα βάλω τίποτα, θα δείτε πόσο εύκολο είναι. Το σχέδιό μου μετά, αν το δείτε και εσείς στο χαρτί σας, λέει να σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Όλη η πλέξη δουλεύεται μέσα στο κενό, εδώ. Άρα δεν έχουμε μεγάλες δυσκολίες. Σηκώσαμε 3 γαϊτανάκια και το σχέδιό μου εδώ δείχνει άλλα 2 μονά ποδαράκια. Βλέπετε 3 γαϊτανάκια στον αέρα και 2 μονά ποδαράκια. Πάμε. Παίρνω νήμα. Ταυτόχρονα πιάνουμε και την άκρη του πλεχτού που θα μείνει, αν θέλουμε. Λοιπόν, και κάναμε 2 μονά ποδαράκια. Το επόμενο είναι να κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα πάλι. Και 3 μονά ποδαράκια μέσα στην τρύπα πάλι. Δύο γαϊτανάκια στον αέρα για να συνεχίσουμε. Πάλι μέσα στην τρύπα 3 γαϊτανάκια. Αυτό πρέπει να γίνει σύνολο 4 φορές για να δημιουργηθούν οι γωνίες. Ακριβώς γιατί έχουμε τετράγωνο. Θα μιλάμε για γωνίες σε λίγο. Λίγο νήμα αρκετό. Έχω κάνει 1. Δεύτερο μονοποδαράκι. Τρίτο μονοποδαράκι. Πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Και επαναλαμβάνω μέσα. Μπορείτε να μετράτε κιόλας πόσα έχετε κάνει. Βλέπετε 1, 2, 3 και εδώ πάω να ολοκληρώσω το τέταρτο. Μπαίνω μέσα. Μπορείτε να κοιτάτε το σχέδιο, μπορείτε και να μετράτε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ λοιπόν? 1, 2, 3, 4. Τι κάνουμε τώρα? Κλείνουμε την κάθε σειρά. Προσέχτε που κλείνουμε. Πρώτα θα κάνετε 2 γαϊτανάκια στον αέρα φυσικά. Εδώ, 2 γαϊτανάκια. Και πάμε εδώ τώρα να δείτε. Εδώ είναι τα πρώτα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει. 1, 2, 3. Πάμε εδώ στην κορυφή. Βλέπετε, εδώ. Και κλείνουμε με ένα βουβό. Θα κόψουμε το νήμα μας, γιατί εδώ έχουμε αλλαγές χρωμάτων. Έχετε 2 λύσεις εδώ. Το ένα είναι
να μου στερεώσετε το νήμα ωραία με τη βελόνα μπετονιά και ο άλλος τρόπος είναι να το πλέκετε μέσα μαζί με το δεύτερο χρώμα που θα πάρετε. Εγώ τώρα, για να μην σας μπερδέψω με χρώματα και για να μην το κουβαλάω μαζί μου, θα σας το στερεώσω. Αν με ρωτήσετε όμως, προτιμώ να το πλέκω μαζί με το καινούριο νήμα που θα βάλω. Είναι πιο πρακτικό και κάνει λιγότερο σημάδι. Απλά θέλω να δείτε αναλυτικά την πλέξη και έτσι δεν θα το κάνω έτσι εγώ. Λοιπόν, αλλάζουμε χρώμα. Παίρνουμε το μπέζ. Το αμιγκουρούμι, το μπέζ κάμελ λέγεται αυτό. Πάμε. Αφήνουμε σε αναμονή το μόβ, ούτως ή άλλως εδώ αν δείτε δεν το ξαναχρειαζόμαστε. Και τα σχέδια που θα πάρετε είναι έγχρωμα. Πάντα είναι επιλογή χρωμάτων δική σας. Δεν έχει σημασία που θα μπούμε, θέλω να καταλάβετε μόνο αυτό. Η δεύτερη σειρά ξεκινάει εδώ, τα 3 γαϊτανάκια βλέπετε που σηκώνουμε, κάπου στο κενό που έχουμε σηκώσει τα 2 αλυσιδάκια. Σε οποιαδήποτε γωνία. Αυτό ήθελα να σας πω. Γι' αυτό δεν βάζω και μάρκερ. Που σημαίνει, έχω ένα κενό εδώ, έχω ένα κενό εδώ, έχω ένα κενό εδώ και έχω και εδώ. Θα μπω εδώ λοιπόν. Θα κάνω το πρώτο μου βουβό στο κενό. Και θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Όπως λέει και το σχέδιό μου. Εδώ μέσα στο κενό θα κάνω άλλα 2 μονά ποδαράκια. Δεύτερο. Τι λέει το σχέδιό μου τώρα? Σηκώνω 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Πάω στην επόμενη εδώ γωνία μου. Εδώ είναι η γωνία μου. Να την να σας την ανοίξω να τη βλέπετε και καθαρά. Και μπαίνω και κάνω 3 μονά ποδαράκια. Τι λέει το σχέδιό μου τώρα? Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Και μέσα στην ίδια τρυπούλα που έκανα τα προηγούμενα 3 θα δημιουργήσω άλλα 3 μονά ποδαράκια. Εδώ, στην ίδια. 1. Δεύτερο μονοποδαράκι, τρίτο. Έχουμε σύνολο λοιπόν 6 μονά ποδαράκια σε αυτή τη γωνία, ας την πούμε, σε αυτή την τρυπούλα. Σηκώνουμε πάλι 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε επανάληψη. Πάμε. 3 μονά ποδαράκια. Δεύτερο, τρίτο. Δύο γαϊτανάκια στον αέρα. Και 3 μονά ποδαράκια ξανά. Στην ίδια τρύπα, στην ίδια γωνία. Λοιπόν, σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα πάλι. Πάμε εδώ. Στην επόμενη γωνία μας κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και 3 μονά ποδαράκια πάλι. 1, 2, 3. Αν δείτε τώρα στο σχέδιό μας εδώ, έχει μείνει να σηκώσουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και να πάμε εδώ μέσα και να ολοκληρώσουμε 3 μονά ποδαράκια. Γιατί έχουμε κάνει τα άλλα 3 όταν ξεκινήσαμε. Εδώ. Λοιπόν, και λίγο προσοχή στο σχέδιό μας. Βλέπετε, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο.
Και τι κάνουμε, κλείνουμε πάλι. Πού δείχνει η βουλίτσα ότι κλείνουμε? Είχαμε σηκώσει εδώ 3 γαϊτανάκια, 1, 2, 3, εδώ στην κορυφή. Γιατί είναι στο κενό, μπαίνουμε στην καρδιά του, βλέπετε, για να κάνουμε σωστό κλείσιμο. Εδώ. Πάει και αυτό το χρώμα. Το κάναμε, αγόρια, το τελειώσαμε. Πάμε στο επόμενο χρώμα. Κλείσαμε λοιπόν το νήμα μας στο μπέζ, το κόψαμε και ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε το κόκκινο, που είναι φανταστικό και αυτό, παιδιά. Το συστήνω να πλέξετε Granny Square. Είναι αγχολητικό. Αντιλαμβάνομαι γιατί οι γιαγιάδες μας πλέκανε αυτές τις ωραίες κουβερτούλες κουτάκι-κουτάκι. Λοιπόν, πάμε όμως να μην μιλάω πολύ. Δεν θα το πιάσω με τη βελόνα για να σας δείξω πώς το πιάνω με το βελονάκι. Θέλω να δείτε κάτι στο σχέδιο εδώ και να μην μπερδευτείτε όπως και εγώ μπερδεύτηκα κάποια στιγμή στην αρχή. Εδώ λοιπόν είμαστε σε αυτήν εδώ τη σειρά. Σηκώνουμε πάλι 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Ξεκινάμε από όποιο σημείο θέλουμε. Στις γωνίες που είναι 4, 1, 2, 3, 4, θα τις ανοίξω για να τις βλέπετε. Θα μπουν από 6 μονά ποδαράκια με ενδιάμεσα 2 γαϊτανάκια. Στα υπόλοιπα βάζουμε 3 μονά ποδαράκια. Προσέχτε το. Λοιπόν, ξεκινάω από εδώ στη μέση κάπου. Πιάνω το πρώτο βουβό. Το πιάσω μετά αυτό για να μην σας μπερδεύω τώρα. Σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Κάνω μέσα σε αυτό το ίδιο εδώ τρυπούλα που έχω 2 μονά ποδαράκια. 1. Και δεύτερο. Λοιπόν, σηκώνουμε τώρα 1 γαϊτανάκι όπως λέει το σχέδιό μας και βρισκόμαστε στη γωνία. Εδώ στη γωνία θα πιάνω μαζί και τα 2 νηματάκια. Κάντε το αν θέλετε, αλλιώς με μια βελονίτσα. Και θα ξεκινήσω να κάνω εδώ 3 μονά ποδαράκια, πιάνοντας και τα υπολείμματα από τα νήματα. Διάμεσα 2 γαϊτανάκια. Πάλι εδώ για την γωνία βάζουμε άλλα 3 μονά ποδαράκια. Σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Ανοίγω και λίγο από το νήμα μου και πάω τώρα. Εδώ θα κάνω 3 μονά ποδαράκια πάλι. Τα νήματα που περισσεύουν πιάστε τα μέχρι εκεί που μπορείτε, αλλιώς μετά θα τα κόψετε, έχουν στερεωθεί. Μην αγχώνεστε γι' αυτά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει πάλι σε γωνία, σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε εδώ και κάνουμε τα 2 γαϊτανάκια και 3 πάλι. Το νήμα αυτό, παιδιά, πλέκεται πάρα πολύ ωραίο. Είναι το αμιγκουρούμι κότον, φανταστικό. Τρέχει στο χέρι, πανέμορφα. Το ευχαριστιέσαι. Λοιπόν, 2 γαϊτανάκια. Άλλα 3 μονά ποδαράκια γιατί είμαστε στη γωνία. 6 σύνολο σε κάθε γωνία. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν μέχρι να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά. Και βλέποντας το σχέδιό μας. Λοιπόν, τελειώσαμε λοιπόν και τη σειρά με το κόκκινο. Εσείς θα διαβάσετε ωραία και το σχεδιάγραμμα που θα σας δώσουμε. Τη λογική την καταλάβατε για τον Granny Square. Δεν είναι και δύσκολο, πολλές σίγουρα το ξέρετε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να κλείσουμε τη σειρά μας? Σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε εδώ, όπως πήγαμε σε όλα, στο τρίτο εδώ στην κορυφή. Μπαίνουμε στο κέντρο, εδώ και κλείνουμε με βουβό. Λοιπόν,
Δεν σηκώνουμε κάτι στον αέρα εδώ, δεν είναι απαραίτητο. Πάμε λοιπόν και κάνουμε τώρα. Εδώ ακριβώς που κάναμε το βουβό, ξεκινάμε και κάνουμε άλλη μία σειρά με άριχτα. Εδώ, σε κάθε θυλάκι. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άριχτο, ακόμα και εδώ στο κενό μας. Προχωράμε εδώ με ένα άριχτο. Πάμε τώρα εδώ στη γωνία μας και σε κάθε γωνία θα επαναλάβετε το ίδιο. Κάνουμε ένα άριχτο μέσα στο κενό, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και άλλο ένα άριχτο στο κενό. Πάμε να το επαναλάβουμε για να το δείτε άλλη μία φορά. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που συναντάμε μπροστά μας. Εδώ στο κενό κάνουμε ένα άριχτο. Τα φυλάκια που συναντάμε μπροστά μας από ένα άριχτο. Το κενό εδώ πάλι ένα άριχτο. Και για να τετραγωνίσει το πλεχτό μας, για να γίνει πραγματικά τετράγωνο, κάνουμε πάλι στη γωνία, προσέχτε με, ένα άριχτο μέσα στο κενό, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ένα άριχτο πάλι στο κενό. Επαναλαμβάνουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά που είναι και η τελευταία για το μέγεθος που ήθελα εγώ. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη σειρά με τα άριχτα. Εδώ είμαστε, το τελευταίο μας. Λοιπόν, κόβω το νήμα και αρχίζουμε εδώ και στερεώνουμε. Αυτό θα το κάνετε σε όσα ωραία μοτιφάκια χρειάζεστε. Ελάτε να το στερεώσουμε σωστά. Το περάσουμε μέσα από εδώ, θα μου ενώσετε όλα τα ωραία τα κομματάκια που θα σας περισσεύουν τώρα. Λοιπόν, να σας πω εδώ ότι εγώ σας έχω πλέξει αρκετά αραιά για να μπορείτε να δείτε την πλέξη. Αν πλέκετε αραιά, θα μου το πλέξετε το νήμα με 3,5. Εγώ έπλεξα με 4 και σε κανονικές συνθήκες το έβγαλα 9 επί 9, όπως είναι αυτό εδώ το μικρό. Αυτό που έχω πλέξει εγώ έχει γίνει λίγο μεγαλύτερο, αναγκαστικά γιατί σας πλέκω αραιά. Για να μην βγει τόσο μεγάλο λοιπόν και δεν σας βγει σωστά το μέγεθος της τσάντας, γιατί μην ξεχνάμε εδώ φτιάχνουμε την τσάντα. Άρα τα θέλουμε 9 επί 9. Αν δείτε λοιπόν και σας βγαίνουν μεγαλύτερα, στο πρώτο μοτιφάκι αλλάξτε βελονάκι και το πρώτο ξαναφτιάχτε το. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Αυτό είναι λοιπόν το πρώτο μοτιφάκι εδώ που θα φτιάξετε όσα θέλετε εσείς. Μπορεί να κάνετε και ένα δεύτερο όπως σας έχω εδώ στο σχέδιο. Μπορείτε να κάνετε μόνο το ίδιο. Μπορείτε να κάνετε ό,τι άλλο σχέδιο θέλετε. Σε άλλα χρώματα εννοώ. Μπορείτε να τα κάνετε μονόχρωμα, μπορείτε να διαλέξετε 2 χρώματα αντί για 3, μπορείτε να κάνετε ακόμα μεγαλύτερο. Αν θελήσετε να το μεγαλώσετε, αυτό δεν σας το είπα. Σε αυτό εδώ το κομμάτι, την τελευταία σειρά που κάναμε με τα μονά ποδαράκια, απλά την επαναλαμβάνετε και το μοτιφάκι μεγαλώνει και μεγαλώνει και μεγαλώνει. Κλείνετε πάντα με τον τρόπο που σας έδειξα με τη σειρά το περιμετρικό άριχτο. Αυτό είναι και ο τρόπος να γίνει μεγαλύτερο το μοτιφάκι. Εγώ θα σας δείξω και το δεύτερο μοτιφάκι τώρα και θα πάμε μετά να κάνουμε την τσάντα μας πια. Ναι, για πάμε να το δούμε. Τα αφήνω κάτω αυτό. Σε αυτό το σημείο έχουμε ξεκινήσει με κόκκινο, έχω πάρει τα ίδια χρώματα. Για πάμε να το δούμε. Εδώ θα ξεκινήσουμε με το μαγικό κύκλο. Πάμε να το δούμε. Παίρνουμε το νήμα μας εδώ στην παλάμη μας. Γυρνάμε το νήμα μας με αυτόν τον τρόπο και εδώ. Πιάσαμε. Πάμε άλλη μία να το δείτε. Και είμαστε εδώ. Παίρνω το νήμα εδώ. Γυρνάμε. Και ξεκινάμε να κάνουμε ένα μαγικό κύκλο. Θα σας το κάνω όσο πιο αραιά μπορώ για να το συνειδητοποιήσετε. Κάνουμε ένα πρώτο βουβό και πάμε με βάση του σχεδίου μας τώρα. Το σχέδιό μας λέει λοιπόν για την πρώτη σειρά, αν δείτε και το σχέδιο που θα σας δώσουμε, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ. Φοράω με ένα μονό ποδαράκι
Και τι κάνουμε μετά? Λοιπόν, σηκώσαμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να κάνουμε ένα ζευγαράκι από 2 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα και κλείνω, κρατάω τα 2. Παίρνω νήμα να κάνω το δεύτερο μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Έχω 3 και τα κλείνω όλα μαζί. Τι λέει το σχέδιό μου? Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνω. Πάμε να το δούμε. Παίρνω νήμα για να ολοκληρώσω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, κρατάω τα 2 και επαναλαμβάνω ένα δεύτερο μονό ποδαράκι που είναι το ζευγάρι του. Εδώ. Μένουν 3 στο βελονάκι και τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνουμε το ζευγαράκι μονά ποδαράκι. Κρατάμε τα 2. Κλείνουμε τα 2, έχουμε 3, τα κλείνουμε όλα μαζί. Αυτή η επανάληψη μέσα στο μαγικό κύκλο πρέπει να γίνει 8 φορές. Ας τα μετρήσουμε κιόλας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δηλαδή 16 μονά, 8 ζευγαράκια. Μετρήστε εδώ λοιπόν για να είστε σίγουροι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι. Σωστά. Αν σας γυρνάει ο μαγικός κύκλος δεν πειράζει, θα τον ξαναγυρίσετε κι εσείς για να μην πάει ανάποδα το πλεκτό σας. Προσέχετε μόνο αυτό. Έχω κάνει το ένα και πάω να κάνω το δεύτερο του. Εδώ. Ένα πάλι γαϊτανάκι. Το μαγικό κύκλο προσέχετε να μου πιάσετε και τα 2 νήματα που έχει ο μαγικός κύκλος, αλλιώς δεν θα λειτουργήσει. Πάμε να μετρήσουμε πόσα έχουμε κάνει. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και έχουμε να κάνουμε άλλα 2 ζευγαράκια. Ένα γαϊτανάκι. Κρατάμε τα 2. Μένουν 3 στο βελονάκι, τα κλείνουμε όλα μαζί. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και κάνουμε το τελευταίο μας ζευγαράκι για τον πρώτο κύκλο. Κλείνουμε, κρατάμε τα 2. Και τα κλείνουμε όλα μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε τον κύκλο μας. Εδώ, τραβάμε το νήμα μας. Εδώ, σφίγγουμε όσο μας αρέσει, δεν μας πειράζει να μένει και λίγο κενό. Και έτσι όπως είμαστε εδώ, πάμε και σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Μπαίνουμε εδώ, θέλω να το δείτε, έχουμε είναι στα πρώτα 3 γαϊτανάκια που σηκώσαμε. 1, 2, 3, πάμε αυτό στο τρίτο στην κορυφή και κλείνουμε με ένα βουβό. Εδώ λοιπόν θα αλλάξουμε και το νήμα μας. Εδώ. Θα το τραβήξω, εγώ θα το στερεώσω τώρα μέσα για να μην μπερδευτείτε, γιατί θα έχω αρκετά κομματάκια με νήμα. Εσείς αν θέλετε κάντε το κολπάκι που σας έδειξα στο προηγούμενο. Πιάστε το νήμα μέσα στο πλεκτό σας. Πάτε σιγά σιγά και το στερεώνετε εδώ. Κάνω λίγο γρήγορα για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, το κόβω. Το στερεώστε λίγο καλύτερα εσείς. Και πάμε τώρα. Είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. Θα βάλουμε τώρα το μοβ. Πού είναι το μοβ μας? Εδώ, όπως το έχω κάνει. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά μας που εδώ θα βάλουμε το μοβ. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν ξεκινάμε από οποιοδήποτε σημείο πάλι, όπως και στο προηγούμενο Granny Square. Μπαίνουμε εδώ στην τρυπούλα. Η τρυπούλα δημιουργείται αυτές οι τρυπούλες που κάναμε από κάτω το γαϊτανάκι. Προσέχτε το. Λοιπόν, εδώ. Κάνουμε πρώτο με βουβό, στερεώνουμε. Όπως λέει και η σειρά μας, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3 και πάμε τώρα. Δημιουργούμε ακόμα ένα μονό ποδαράκι εδώ σε αυτή την τρυπούλα. Και το σχέδιό μας λέει, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα και δημιουργούμε
από 2 ζευγαράκια μονά ποδαράκια μέσα σε κάθε κενό που δημιουργείται στο γαϊτανάκι που είχαμε κάνει από κάτω. Δηλαδή, ανά 2 ποδαράκια. Αν σκεφτείτε, είναι εδώ που είναι 2, είναι εδώ, είναι 1, 2. Βλέπετε εδώ οι στήλες, στο κενό μας παντού. Σύνολο θα είναι, εφόσον από κάτω κάναμε 8, τώρα θα πρέπει να κάνουμε 16 ζευγαράκια. Πάμε να τα κάνουμε. Σήκωσα ένα γαϊτανάκι, μην το ξεχνάτε, μπαίνω εδώ πάλι. Παίρνω νήμα, κρατάω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κάνω το επόμενο μονό ποδαράκι. Κλείνω τα πρώτα 2, μένουν 3, τα κλείνω. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και κάνω ένα δεύτερο ζευγαράκι στην ίδια τρυπούλα. Κρατάω τα 2. Έχω 3, τα κλείνω. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Όπως βλέπετε και εδώ, 1-1. Στο επόμενο θα σηκώσουμε 2, θα σας το δείξω. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, γιατί θα είναι η γωνία μας, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, όχι 1. Και επαναλαμβάνουμε μέσα στην ίδια τρυπούλα ένα ζευγαράκι. Από μονά ποδαράκια. Εδώ. Έχω 3, τα κλείνω. Κάναμε για να μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Σηκώσαμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Κάναμε ένα μονό ποδαράκι, σηκώσαμε ένα γαϊτανάκι, ένα ζευγάρι μονό ποδαράκια και άλλο ένα μονό ποδαράκι μέσα στο ζευγάρι. Εδώ λοιπόν μετά έχουμε πάλι ένα κενό. Σε κάθε γωνία η διαφορά μας είναι ότι σε κάθε τρυπούλα βάζουμε 2 ζευγαράκια από μονά ποδαράκια, δηλαδή 4 στην ουσία. Απλά στις γωνίες, ενδιάμεσα στα 2 ζευγαράκια θα μου σηκώνετε 2 γαϊτανάκια. Αυτή είναι η διαφορά. Ελάτε να κλείσουμε και αυτή τη σειρά. Εδώ είναι τα 3 πρώτα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει και κάνουμε το κλείσιμό μας εδώ στην κορυφή. Μπαίνουμε στο κέντρο, κάνουμε ένα βουβό και ήρθε η ώρα να αλλάξουμε πάλι χρώμα. Ωραίο είναι και αυτό, παιδιά. Ειδικά το να αλλάζεις χρώμα είναι ωραίο. Λοιπόν, πάλι θα το περάσω, εσείς κάντε το με όποιον από τους 2 τρόπους θέλετε και σας αρέσει. Έτσι με ωραίο τρόπο να μην φαίνεται. Το περάσω λίγο πρόχειρα εγώ. Εσείς θα μου το περάσετε λίγο καλύτερα. Μετά στο τέλος ούτως ή άλλως θα έχετε την ευκαιρία όλα τα ωραία μετυφάκια αυτά, τα granny square, να καθίσετε, να φτιάξετε ωραία τις κλωστούλες τους, να τα στερεώσετε. Και όλα αυτά τα ωραία που ξέρετε. Λοιπόν, κόβω και αυτό, δεν μας χρειάζεται. Και πάμε πάλι. Εντάξει, 4 γωνίες, μην μπερδευτείτε. Είμαστε εδώ. 1, 2, 3, 4. Έχει σημασία. Παίρνουμε τώρα το μπέζ, το κάμελ. Αφήνουμε αυτά τα ωραία νήματα στην άκρη, τα μοβ και τα κόκκινα και αυτά. Και πάμε. Λοιπόν, σε όποιο σημείο θα ξεκινήσετε, εδώ είναι η γωνία μου, το βλέπετε? Εδώ είναι το κενό μου που θα μπω και πάμε εδώ λοιπόν. Μπαίνουμε εδώ, στερεώνουμε το νήμα μας. Κάνουμε το πρώτο μας βουβό, μπαίνουμε στο κενό τους ή άλλως, αλλά δεν μπορεί να μπερδευτείτε εύκολα. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Και στην ίδια αυτή τρυπούλα που μπήκαμε εδώ, κάνουμε ένα ακόμα μονό ποδαράκι. Κανονικό και ολόκληρο. Και σε όλη αυτή τη σειρά θα κάνουμε μόνο μονά ποδαράκια ολόκληρα, όχι ζευγαράκια. Λοιπόν, το επόμενο κενό μας είναι εδώ. Πάμε και κάνουμε 2 μονά ποδαράκια. Άλλο ένα. Δεν σηκώνουμε εδώ γαϊτανάκια καθόλου. Πάμε στο επόμενο. Δύο μονά ποδαράκια. Πάμε στη γωνία μας εδώ, πάλι χωρίς να σηκώσουμε γαϊτανάκι, κάνουμε 2 μονά ποδαράκια. Εδώ σε κάθε γωνία θα σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα.
ολοκληρώσουμε τη γωνία μας με άλλα 2 μονά ποδαράκια. 1 και ένα 2. Επαναλαμβάνουμε όπως λέει και το σχέδιό μας μέχρι να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά με τα μονά ποδαράκια. Προσέχουμε, είναι η σειρά εδώ η σκούρα η μαύρη και πάμε μαζί μετά να δούμε και την τελευταία σειρά. Λοιπόν, ελάτε πάλι να κλείσουμε με βουβό, εδώ κάπου στην κορυφή, όπως έχουμε πει. Και προχωράμε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και κάνουμε από ένα άριχτο τώρα στην επόμενη σειρά. Εδώ, για να ολοκληρώσουμε το μοτιφάκι μας. Και να γίνει έτσι πιο τετράγωνο, σε κάθε γωνία θα μου βάζετε, θα μου κάνετε το ένα άριχτο, θα μου σηκώνετε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και θα συνεχίζετε με ένα άριχτο κανονικά. Έτσι θα τετραγωνίσει κιόλας ωραία. Αν συναντήσετε κενό, μπαίνετε το άριχτο μέσα κανονικά. Άριχτα από εδώ και επανάληψη ό,τι κάνω σε κάθε γωνία και έτσι να βγάλουμε ένα ωραίο τετράγωνο granny square. Λοιπόν, παιδάκια μου, αυτά ήταν τα 2 σχεδιάκια Granny Square. Ζητήστε μας αναλυτικά να τα πάρετε και σε σχέδιο, πέρα από το ωραίο βιντεάκι που φτιάξαμε μαζί. Τα αφήνω τώρα στην άκρη εδώ και πάμε να βγάλω όλα τα ωραία, τα μικρά, τα μοτιφάκια, τα Granny Square που έχουμε κάνει. Λοιπόν, εσείς θα τα βάλετε πάνω σε ένα ωραίο τραπέζι. Θα έχετε φτιάξει έτσι ωραία, όχι πολύ χαλαρά από ό,τι είδατε και το ξαναλέω, αν πλέκετε χαλαρά, για το νήμα το αμιγκουρούμι κότον θα πάρετε νούμερο 3,5. Αν πλέκετε σφιχτά, το νούμερο 4. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το ένομά μας. Εδώ λοιπόν το ένομα θα το κάνουμε με το βελονάκι. Συμφωνεί και ο Γκρέκο από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω, αν εσείς θελήσετε να κάνετε πιο μεγάλη τσάντα, μπορείτε να κάνετε μεγαλύτερο κομμάτι, να προσθέσετε ένα 4ο ή και ένα 5ο μοτιφάκι. Μπορείτε και το αντίθετο. Όπως είπα πριν, μπορείτε ένα μοτιφάκι να το κάνετε μεγαλύτερο, επαναλαμβάνοντας κυκλικά την τελευταία τους σειρά. Όχι με τα άριχτα τα περιμετρικά, την τελευταία σειρά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το ένομα. Το ένομα για αυτή την τσάντα θα γίνει πρώτα στήλη οριζόντια. Πρώτα ενώνουμε δηλαδή οριζόντια όπως έχω ενώσει εδώ και πάω να σας δείξω το ένομα μετά πάλι οριζόντια, δηλαδή αυτές τις 2 ενώσεις και μετά στο κάθετο. Εδώ λοιπόν έχω αποφασίσει και ενώνω με το μπέζ. Εσείς όμως μπορείτε να ενώσετε με όποιο χρώμα θέλετε. Θα μπορούσατε να διαλέξετε το κόκκινο, θα μπορούσατε να διαλέξετε το λιλά και να σας πω και μια άλλη πολύ ωραία, διαλέξτε ένα άλλο χρώμα. Ας μην είναι μέσα στα μοτίφ. Ό,τι έχετε θα χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, το ένομα που θα κάνουμε σε αυτά τα μοτιφάκια το έχουμε ξαναδεί σε ένα βίντεο. Πάμε λοιπόν. Έχουμε εδώ, είναι το ένομα για τα 2 πρώτα. Βλέπετε εδώ. Θέλω να μου δώσετε προσοχή εδώ. Μπαίνουμε εδώ λοιπόν στο πρώτο αλυσιδάκι που έχουμε, πιάνουμε τη μία γραμμούλα από εδώ. Έχουμε το άλλο που θα πάμε να μπούμε ανάποδα, έτσι. Προσέχτε με, εδώ. Αν θέλετε βάλτε και κάποιο μάρκερ, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στην πρώτη σειρά και εδώ, όπως θέλετε. Παίρνουμε το νήμα που θα ενώσουμε και περνάμε και κάνουμε ένα βουβό. Πάμε ξανά. Εδώ μπαίνουμε στο επόμενο, είναι 2, βλέπετε τα νεύρα, μπαίνουμε εδώ. Και πάμε από εδώ και μπαίνουμε αντίθετα, εδώ. Βλέπετε. Παίρνω το νήμα μου. Και όπως είναι έτσι αυτά τα 3 στο βελονάκι μου, παίρνω και κλείνω με ένα βουβό πάλι. Πάμε να το επαναλάβουμε. Τραβάμε το πρώτο έτσι θυλάκι που κρέμεται, την πρώτη κλωστούλα για να μας καθίσει καλύτερα. Παίρνουμε τη γραμμούλα από αυτό την από μέσα και εδώ πάμε και μπαίνουμε ανάποδα. Προσέχετε με, εδώ. Βλέπετε πως μπήκα? Εδώ.
Τα μοτιφάκια ενώνονται πολύ εύκολα, είναι μικρά κομμάτια και σας βολεύουν και στο χέρι. Παίρνουμε το νήμα και μπαίνουμε και στα 3 θυλάκια που δημιουργούνται και κλείνουμε με βουβό. Το πρώτο λίγο θέλει στερέωμα, όπως καταλαβαίνετε, και πάμε πάλι. Μπαίνουμε εδώ, από αυτή την πλευρά, εδώ πάμε ανάποδα, κοιτάξτε πώς βάζω το βελονάκι μου, εδώ. 1, 2, 3, παίρνω νήμα και κλείνω με ένα βουβό. Άλλη μία φορά, εδώ και από την ανάποδη, εδώ το βελονάκι. Βγαίνει ένα πολύ ωραίο ένομα και είναι ένας πραγματικά πανέμορφος τρόπος για να ενώσουμε το πλεκτό μας. Βλέπετε, όπως είναι εδώ. Δείτε τι ομορφιά που είναι αυτό. Το ίδιο πράγμα θα κάνουμε και κάθετα. Λοιπόν, τώρα για αυτή τη τσάντα συγκεκριμένα, τι έχουμε κάνει για να μας βγει 28x28, τι όμορφα που είναι τα κόκκινα με τα μπες και τα λιλά, είναι πανέμορφα. Για να μου βγει αυτή η τσάντα λοιπόν εδώ, έχοντας ενώσει όλα αυτά τα μοτίφ, τα 9 εδώ που έχουμε, έχω μετά το ένομα κάνει 2 σειρές περιμετρικό άριχτο. Η πρώτη σειρά χωρίς κανένα άλλο θέμα και άλλη μία σειρά περιμετρικά. Τώρα, για να ενώσουμε το δερμάτινο πλαϊνό μαζί με την τσάντα, τι μας μένει? Καταρχήν να αποφασίσουμε με ποιο νήμα θα κάνουμε το άριχτα μέσα από τις τρυπούλες. Όλα τα δερμάτινα αξεσουάρ της Handybrand έχουν τρυπούλες. Εδώ λοιπόν, μια και έχουμε βάλει βασικό χρώμα το μπε σε αυτή την τσάντα που φτιάχνω εγώ, όπως στην έτοιμη είναι το πράσινο, θα πρέπει να πάρουμε το μπε στο κάμελ. Θα σας το δείξω λίγο, το έχουμε δει σε πάρα πολλές τσάντες, αλλά ας το δούμε άλλη μία. Λοιπόν, και να μπούμε από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Και στα 5 εδώ, 1, 2, 3, 4, 5 τρυπούλες, θα βάλουμε από 3 άριχτα, 5 τρυπούλες από 3 άριχτα. Είναι και για ομορφιά, είναι και για το ένομα στο πλάι. Εντάξει, πάμε λοιπόν. Θα πάω κάπου εδώ κοντά για να το δείτε, δεν έχει σημασία από πού θα ξεκινήσω. Να το διπλώσω για να βλέπουν τα γόρια, εδώ είμαστε εντάξει. Εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν και κάνουμε 2 άριχτα. Παίρνουμε το 3,5 νούμερο βελονάκι, ναι, λίγο πιο μικρό από αυτό που πλέκαμε, ή το 3. Θέλει λίγο κόπο σε αυτό το σημείο. Το νήμα είναι σχετικά λεπτό και γι' αυτό το λόγο. Αν τυχόν μου κάνετε τα μοτιφάκια με άλλο νήμα, απλά θα σας βγουν και λίγο πιο μεγάλα, όπως καταλαβαίνετε, με πιο χοντρό νήμα, και μπορεί να θέλει και άλλα ανοίγματα εδώ στον πάτο. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, έχουμε άλλο ένα με 2. Και εδώ θα κάνουμε 3 άριχτα. Στις γωνίες λοιπόν, στα 5 της κάθε στενής πλευράς θα κάνουμε από 3 άριχτα. Εδώ έκανα 3, βλέπετε, για να στρώσει πιο ωραία, και 3 εδώ. Εσείς θα μου ολοκληρώσετε όλο το κομμάτι γύρω-γύρω. Με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε. Τώρα, θα μου το ολοκληρώσει και θα πάτε κυκλικά, θα κόψουμε το νήμα και όλα. Θέλω να σας δείξω και κάτι άλλο. Εδώ έχω έτοιμο το ένα κομμάτι και σας έχω κάνει το κολπάκι που σας είπα με το πίσω μέρος. Δείτε το λίγο, βλέπετε. Το ίδιο ακριβώς μέγεθος θα βγουν και τα μοτιφάκια εφόσον τα ενώσουμε όλα μαζί. Να σας πω και το κολπάκι που έχω κάνει εδώ. Ακούστε. Έχω 3 χρώματα. Είχα και ένα περίσσευμα από το πράσινο. Παίρνουμε λοιπόν και κάνουμε 28x28, μάλιστα 27x27, γιατί θα γίνει και το περιμετρικό άριχτο. Ό,τι νήμα έχουμε. Έχω ένα κομματάκι από εδώ, από το μπέζ, από το κόκκινο, οτιδήποτε. Όσο είναι, παίρνω το κουβαράκι που έχει μείνει, πλέκω, αποφάσισα εδώ να κάνω μια κίτρινη γραμμή, άλλαξα χρώμα, το έκανα μπέζ. Πήγα πάλι από κάτω κίτρινο, πάλι μπέζ.
Και πήγα έτσι και έκανα ό,τι θέλω. Και πού και πάω και κάνω μία τσαχπινιά με μία κανέστρο, δηλαδή ένα μακρύ άριχτο, έτσι για να μου δείξει πιο πολύ κουρελού. Ταιριάζει σε αυτή την τσάντα. Είναι από μπροστά έτσι λίγο granny square, είναι πίσω σαν κουρελού, είναι φανταστική. Και γενικά αυτό εδώ σας το συστήνω, αν έχετε νηματάκια που σας περισσέψανε, που δεν φτάνει το ένα, δεν φτάνει το άλλο, συνδυάστε τα και κάντε μια πλευρά μιας τσάντας που είναι λίγο μπόχο, λίγο έτσι ανοιξιάτικη, λίγο καλοκαιρινή. Ταιριάξτε τη και με ένα ωραίο ρουχαλάκι και θα δείτε τι ωραία που είναι. Λοιπόν, ο τρόπος τώρα που ενώνουμε είναι ο κλασικός τρόπος που ξέρουμε που ενώνουμε τα πλαϊνά και την τσάντα. Όταν θα έχετε ολοκληρώσει πια τα άριχτα γύρω-γύρω, θα μου βρείτε το κέντρο, θα μετρήσετε ή με τρυπούλες ή θα μετρήσετε με τη μιζουρίτσα. Εδώ λοιπόν αυτό είναι 28 εκατοστά. Και εδώ που θα πάει περίπου, θα πάτε και με τα θυλάκια είναι 83. Που σημαίνει 83 μείον 27, πόσο είμαστε? 56, ωραία. 56 δια 2, 55 δια 2, 25, 27. Πρέπει από εδώ λοιπόν να μου περισσεύουν 27,5. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. 27,5 εδώ και 27,5 από εδώ. Τα βρήκαμε στην αριθμητική. Έχουμε βρει τη μέση. Πάει και με το μάτι και αν θέλετε βάλτε μου μάρκερ εδώ και πιάστε για να ξέρετε πού ακριβώς είστε. Το δερμάτινο μαζί με το πλεχτό. Έτσι, όλα μαζί. Εδώ δηλαδή πιάστε το. Μετρήστε το. Άλλος τρόπος να μετρήσετε είναι να τα διπλώσετε και τα δύο και να μετρήσετε. Άλλος τρόπος είναι να μετρήσετε τα θυλάκια εδώ και να μετρήσετε και τα θυλάκια εδώ περιμετρικά. Εδώ, αυτή την περίμετρο. Εδώ λοιπόν θα ενώσουμε με τη βελόνα μπετονιά και με το νήμα που πλέκαμε με το γνωστό τρόπο που ξέρουμε εφόσον έχουμε τα άριχτα. Δεν θα σας το δείξω αυτή την τσάντα, το έχουμε δει σε πάρα πολλές τσάντες. Θα σηκωθεί λοιπόν έτσι όρθια και πολύ εύκολα μετά μπαίνει και το δερμάτινο φερμουαράκι από πάνω. Λοιπόν, θα το αφήσω στην άκρη αυτά και θα σας δείξω τώρα στην έτοιμη. Και αυτή την τσάντα εννοείται θα τη στακάρετε και αυτή την τσάντα θα τις βάλετε μέσα φόδρα όπως έχουμε κάνει σε τόσες άλλες τσάντες και θα πάτε και θα ανατρέξετε στο ωραίο βιντεάκι, δείτε τι και από πίσω, που είναι για τις φόδρες και το στακάρισμα. Λοιπόν, ελάτε να την ανοίξουμε μαζί να τη δείτε εδώ. Ορίστε, εδώ έχει μπει η φόδρα της. Λοιπόν, έχουμε ενώσει με τη βελόνα μπετονιά και με τον ίδιο που πλέκαμε, άρεχτα έχει το δερμάτινο κομμάτι, άρεχτα έχει εδώ θυλάκια στην άκρη το πλεχτό κομμάτι και ενώνουμε με το γνωστό τρόπο που ξέρουμε γύρω-γύρω περιμετρικά. Καλό να έχετε μετρήσει καλά πόσο είναι ο πάτος για να σας κάτσει ωραία, βλέπετε εδώ πως έχει κάτσει. Βλέπετε και από εδώ το πίσω κομμάτι που είναι λίγο διαφορετικό. Το φερμουαράκι εδώ έχω κάνει μια τσαχπινιά, πήγα και έπλεξα και 2 σειρές, μπορείτε και 3 αν θέλετε, πλεχτό, πήγα εδώ πάνω και μετά από τις τρυπούλες που έχει το φερμουαράκι πήγα απλά και το έραψα. Δεν έκανα άριχτα εδώ, πάμε απλά και το ενώνουμε πάνω στο πλεχτό μας. Μου άρεσε η τσάντα να είναι λίγο πιο ανοιχτή, άρα ήθελε αυτό το κομμάτι εδώ να είναι πλεχτό και τη σπάει κιόλας. Λοιπόν, την κλείνω και από εδώ, εδώ. Μ' αρέσει να κάθεται και έτσι εμένα. Λίγο ψηλά το φερμουάρ, να σας πω την αλήθεια. Έλα, κοριτσιά, είναι πολύ ωραία. Είναι φανταστική. Θέλω να την κρατάτε, είναι μια μεγάλη τσάντα, είναι ευρύχωρη. Και αν μου κάνετε και καμιά θήκη μέσα, ωραία τσεπούλα, ξέρετε, περισσεύει η φόδρα, πάντα περισσεύει. Είναι ένα 40 φάρδος, κάτι θα περισσέψει, ένα κομματάκι, μια τσεπούλα γίνεται. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα. Ήτανε τα Granny Square, τα τετραγωνάκια της γιαγιάς όπως τα λέω. Είναι η τσάντα πάτος πλαϊνά Granny Square λοιπόν. Δείτε τα link από κάτω, σας κάναμε φοβερά kit και συνδυασμούς. Ζητήστε μας και δικού σας αν θέλετε. Είναι πολύ εύκολο το εργαστήριο της Handybrand. Ζητήστε μας ό,τι χρώμα θέλετε, ειδικά στα δερμάτινα. Λοιπόν, θα μου κάνετε τώρα εγγραφή αν δεν έχετε κάνει. Ναι, τώρα θα πατήσετε εκεί το κουδουνάκι αυτό το ωραίο για να τα λέμε κάθε εβδομάδα. Σας φιλώ γλυκά, θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!